Καλησπέρα, είμαι ο Παπαδόπουλος ο Βασίλειος από το Λεμαΐδα. Θα ήθελα να αφιερώσω τον παρακάτω σκοπό στο ράδιο Trapezounta, στο φίλο μου τον Γιάννη τον Αβαζίδη, τον οποίο εύχομαι τα καλύτερα, καλή αρχή. Και θα ήθελα να τον αφιερώσω επίσης σε όλους τους Έλληνες που ζουν στο εξωτερικό. Thank you.
Bye.